Πρώτο reaction βίντεο, παιδιά, για έναν τύπο εδώ που αυτό που βλέπετε τώρα, που και καλά προσπαθεί να βάλει άτομα να σηκώσουν αυτή την τσάντα. Δεν ξέρω τι έχει μέσα. Αν δεν τη σηκώσεις, σου λέει, σου δίνει ποτό δωρεάν ως διαφήμιση, και αν τη σηκώσεις, νομίζω σου δίνει χρηματικών έπαθλων. Τώρα δεν ξέρω τι ακριβώς υπάρχει τσάντα μέσα. Να το σχολιάσω σε λίγο το βίντεο. Καταρχήν, όπως βλέπω τον κόσμο τώρα εδώ, υπάρχει κακή σώματος. Ναι, είναι ποτό. Για να δούμε τον κύριο εδώ. Θα σηκώσει, λέτε. Πρώτα απ' όλα υπάρχει άφθονη κακή στάση σώματος, οπότε πρέπει η πλάτη να είναι προς τα πίσω και να πάει το βάρος προς τα πόδια. Πώς θα σηκώσει, ρε φίλε? Εν τω μεταξύ ο τύπος, από ό,τι βλέπω τώρα, η γλώσσα σώματος του μου φαίνεται λίγο υπερόπτης, γιατί παίρνει κατευθείαν. Τώρα, άμα δεν το σηκώσαν οι άντρες, θα σηκώσουν οι γυναίκες. Φυσικά ναι, διότι δεν ξέρεις ότι κάποια γυναίκα μπορεί να είναι πιο δυνατά από έναν άντρα. Κρατάει όμως ο φίλος το ποτό κατευθείαν και καλά σου λέει, αφού δεν θα το σηκώσεις. Κάνε τον επόμενο. Η κοπέλα τώρα, κατευθείαν, ναι. Έχει έναν τρόπο, αυτός ο τύπος μου βγάζει λίγο υπερόπτης. Έχει μια στάση σώματος πολύ υπεράνω, για μένα προσωπικά. Δεν ξέρω τι λέτε, πέντε μας σχόλια τι λέτε εσείς. Κοίτα, τώρα κουμπάει ας πούμε έτσι εδώ, και ξέρεις, εγώ είμαι και κανείς άλλος. Ναι, κοίτα. Αφού λίγο έχουν κακή στάση σώματος, ρε φίλε. Ρε φίλε, και να έχει κάποιος δύναμη έστω και στον καρπό, μόνο και μόνο, ναι ρε φίλε, μπορεί να το σηκώσει, δεν ξέρεις, αλλά και να το σηκώσεις, πρώτα απ' όλα δεν θα καταφέρεις, γιατί είσαι καπουριασμένος. Και να ξέρετε κάτι, δεν παίζει ρόλο στο να είσαι αδύναμος ή φουσκώτος, να ξέρεις. Παίζει ρόλο στο αν είσαι δυνατός, διότι δεν έχει σχέση. Το σήκωσε! Μπράβο, το σήκωσε ο φίλος, εδώ. Εντάξει, έχει πάρα πολύ κόσμο, σημαίνει ότι σίγουρα όποιος το σηκώσει έχει, νομίζω, καλό χρηματικό έπαθλο, ανεξάρτητα από το αν χάσει και δίνει το ποτό. Το ποτό, εντάξει, είναι χορηγία, είναι διαφήμιση σίγουρα το ποτό. Κοίτα. Του λέει, ας πούμε τώρα, έλα εδώ εσύ, του λέει, έλα το σηκώσεις και εσύ. Εσείς πώς το βλέπετε με τη γλώσσα σώματος αυτού? Είναι λίγο υπερόπτης ή όχι? Φαντάζεσαι να σηκώσεις τώρα αυτός. Πώς να το σηκώσεις, ρε φίλε? Ρε μα καταρχήν να σηκώσεις πρέπει να είσαι... Κοίτα τώρα. Έλα. Εντάξει, σας αρέσουν τέτοια βίντεο,
Γράφετε μου, αν θέλετε, βάζω κι άλλα, μ' αρέσει εμένα αυτό. Στηρίξτε το κανάλι. Αν σας αρέσουν τα reaction βίντεο να τα σχολιάσω, σχόλια κάτω να τα σχολιάσουμε όλα, δεν έχω πρόβλημα. Είναι ωραίο. Είναι... Έλα! Πού θα πας ρε μαλάκα τώρα εσύ? Τα γόνατα του είναι πολύ μπροστά ρε φίλε. Έλα. Θα κλάσει αυτός. Εντάξει, μ' αρέσει που έρχονται όλοι οι φορσάοι να το σηκώσουνε. Είμαι πολύ παράξενο. Τι έχει η τσέντα ρε μαγάμο? Δεν ξέρω τι έχει μέσα ρε φίλε η τσάντα. Μ' αρέσει που παίρνει κατευθείαν το ποτό και το έχει έτοιμο και λέει δεν θα το σηκώσεις αφού, πάρ' το και φύγε. Κοίτα. Και μετά δύο άλλος. Πού θα πας ρε μεγάλη? Καλός αυτός της ομάδος του αυτού. Καλός. Αλλά... Ναι, πήγαινε με λάντσερ εσύ. Μαλάκα, αν έχει άμμο μέσα η τσάντα, παίζει να είναι και 50-100 κιλά. Μα 100 κιλά δεν είναι λίγα. Αν υπάρχει άμμος μέσα, ναι, μπορεί και περισσότερο. Δεν ξέρω τώρα πόση τσέντα είναι, τόση νομίζω. Τόση και τόση. Μπορεί να είναι και τα 100 κιλά τώρα έτσι, να μπορεί να σηκώσεις 100 κιλά ρε. Καλά εντάξει σερά η κοπέλα. Φαντάζεσαι να σηκώσει. Όχι ρε μου, τι λέω ρε μαλάκας. Μαλάκα παίζει να είναι εκεί τώρα 200-300 άτομα. Μπορεί ναι. Το σήκωσε ρε μαλάκα ο Ξαλθός. Αυτό που σας είπα είναι ότι δεν παίζει ρόλο στο να είσαι ογκώδης. Και ένας λεπτός ρε φίλε, όταν είναι χειροδύναμος, θα το σηκώσει έστω και με λίγη σωστή στάση σώματος. Εντάξει, πάρα πολύ ρε μαλακά, δοκίμασαν και άντρες και γυναίκες. Έλα μωρί. Μ' αρέσει οι γυναίκες που πάνε και σίγουρες ότι θα σηκώσουν οι γυναίκες. Αλλά σίγουρα τους προτρέπει αυτός ρε και τώρα σου λέει ντρέπομαι γυναίκα, πάει εκεί. Εντάξει, για το βίντεο είναι challenge, δεν είναι κακό, καλό είναι. Καλό. Έλα! Πώς στέκεις ρε μαλάκα σύκλα με μπετό θα σηκώσεις ρε μαλάκα εσύ. Αυτός χειρότερος αυτός. Έλα! Ο Καπαρτινάκιας. Ναι.
Εντάξει. Άμα ξέραμε και τι έχει τσάντα μέσα, θα ξέραμε και ακριβώς ένα περίπου πόσα κιλά είναι μέσα. Τους! Εντάξει, τώρα μου πεις τώρα, σηκώσεις τώρα αυτός τώρα. Έλα, να δούμε. Θα τώρα, ναι, κάνει και επαναλήψεις, καλά. Εντάξει, φαντάζομαι προπόνηση που κάνει αυτός για να ξέρει το βάρος. Πόσο επαναλήψεις έκανε, δεν είδα. Πόσο ακόμα έχει εδώ. Οκ. Έντιμο το πόδο το έχει, το δίνει και σου λέει φύγε, φύγε σου λέει. Πολύ, το σήκωσε, ωραίος, μπράβο, ωραίος. Μπράβο, ωραίος, μπράβο. Τέλειωσε σου λέει, τέλος. Finish, τέλος. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε likes, subscribes και ξέρω εγώ ό,τι θες κάνε. Προμόταρε μου το βίντεο και πάμε στο επόμενο.